Ξεκίνησα τη μέρα 7 και θα πάω στη μέρα 1. Δέσποινα, πώς είσαι, τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά και χαίρομαι πάρα πολύ που σε ξαναβρίσκω. Και εγώ, έχουμε καιρό να τα πούμε. Μας χώρισε μια πανδημία και κάτι καραντίνες ενδιάμεσα. Αλλά μας ενώνει κάτι δημιουργικό που δημιουργήθηκε μέσα στην καραντίνα. Βιβλίο, η Δέσποινα. Το έγραψε, το έφτιαξε και τώρα σας το παρουσιάζουμε. Ξαναγράφοντας την ιστορία της ζωής σου, όπως είχαμε κάνει. Πριν από πόσο καιρό έχει βγει το πρώτο βιβλίο? 2 χρόνια νομίζω, ναι. Πριν την καραντίνα. Και τώρα επανέρχεται η Δέσποινά μας, αλλά με την δεύτερη εκδοχή, The Sex and Relationships Edition. Η έκδοση δηλαδή που αφορά στην σεξουαλική μας ζωή και στη σχέση μας με τους άλλους. Γιατί αυτό ήταν το πράγμα, το γεγονός, το πρόβλημα, η ανησυχία, η αγωνία που απασχόλησε πολύ περισσότερο τους ανθρώπους μέσα στην καραντίνα. Γιατί αυτό είναι ένα βιβλίο καραντίνας. Είτε ήταν σε σχέση φαντάζομαι, είτε δεν ήταν σε σχέση. Ακριβώς. Γιατί ξαφνικά είδαμε τον εαυτό μας τον καθρέφτη και τον είδαμε με όλες του τις γωνίες και όλες του τις δύσκολες και σκοτεινές πλευρές που μπορούσαμε να ξεπετάξουμε λίγο εύκολα στην καθημερινή ζωή. Τώρα όμως ήμασταν μέσα σε 4 τοίχους και απλά αυτό το ξεπέταγμα ήταν ένα πινκ-πονκ που ερχόταν προς τα μας ή πάλα, προς τα εμάς. Οπότε ναι, δυσκόλεψε πάρα πολλούς ανθρώπους και ζήτησαν βοήθεια διαδικτυακή και μέσα από τη δουλειά που κάναμε προέκυψε αυτό το βιβλίο εργασιών. Για τους ανθρώπους που ήταν με την σχέση τους, με τον σύντροφό τους στην καραντίνα και όπου ζούσαν μία κοινή ζωή μέχρι εκείνη τη στιγμή, τι ήταν αυτό που τους δυσκόλεψε περισσότερο κατά μέσο όρο? Γιατί φαντάζομαι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και μοναδική. Άρχισαν να βλέπουν πολύ περισσότερο ένας τον άλλο, αλλά με όλα πια τα προβλήματα και τις ανησυχίες και τις αγωνίες και άρχισαν να αισθάνονται ότι δεν έχουν διέξοδο. Στο παρελθόν είχαμε διέξοδο και τώρα βέβαια που αρχίζουμε να βγαίνουμε σιγά σιγά, συνεχίζουμε τις ασχολίες μας όπως γινόταν και στο παρελθόν. Η καθημερινότητά μας σώζει σε εισαγωγικά. Ακριβώς. Χρειάζεται να μπορούμε να έχουμε μια εμπλουτισμένη ζωή και αυτό μας έλειψε μέσα σε 4 τοίχους και τότε είχαμε ο ένας τον άλλο, αλλά ταυτόχρονα ζητούσαμε και άλλα πράγματα. Χωρίς να ακυρώνουμε την παρουσία του συντρόφου μας ή τη συντρόφου μας, αλλά χρειαζόμασταν και άλλα πράγματα σίγουρα. Καλά, δεν ήταν φυσιολογικό αυτό που ζήσαμε. Το 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα, για κάποιους μήνες, για μεγάλα διαστήματα, το να είσαι σε λίγα τετραγωνικά με έναν άνθρωπο μαζί. Βέβαια, υπήρχαν και ζευγάρια που σώθηκαν, που ήρθαν κοντά, που είχαν την ευκαιρία τους να ξαναγνωριστούν και να κυλήσει όμορφα. Στην πλειοψηφία όμως λίγο ζόρισαν τα πράγματα. Ήταν ένα ενδιαφέρον τεστ. Στην αρχή το πήραμε διασκεδαστικά. Χρησιμοποίησαμε χιούμορ, χρησιμοποίησαμε τη δημιουργικότητά μας. Κάναμε πολλά πράγματα όλοι μαζί. Πολύ σύντομα όμως άρχισε να μας κουράζει όλη αυτή η υπόθεση. Και σιγά σιγά άρχισαν να βγαίνουν προς τα έξω τα υπαρξιακά, που βγαίνουν σε κάθε δύσκολη περίπτωση και σε κάθε περίπτωση που αισθανόμαστε ότι μας ζορίζει. Και τότε βεβαίως προέκυψαν και οι ερωτήσεις. Και οι singles, οι άνθρωποι που τους βρήκε μόνους τους η καραντίνα, χωρίς έναν σύντροφο, χωρίς μία σύντροφο, αυτή την ομάδα ανθρώπων, τι την απασχόλησε περισσότερο? Αναφερθήκαμε εκτενώς εκείνη την περίοδο στους σύγκλους, στους μοναχικούς ανθρώπους και στους ανθρώπους οι οποίοι ήταν απομονωμένοι, δηλαδή όχι απλά δεν είχαν μια ευρύτερη παρέα, συντροφιά, κοινωνικό περίγυρο, αλλά πραγματικά στερούνταν επαφών. Μάθαμε πάρα πολλά πράγματα ο ένας από τον άλλο, ενώ εμείς σαν εξωτερική ομάδα παρατηρητών, αλλά και αυτοί μέσα από αυτά που είχαν να μοιραστούν μαζί μας. Και βέβαια μάθαμε και περισσότερα πράγματα για την ανθρώπινη φύση. Ήταν, όπως είπα πριν, ένα τεστ το οποίο μας έκανε πιο σοφούς από άποψη ψυχικής ανθεκτικότητας και τρόπου διαχείρισης κρίσεων. Τα καταφέραμε δηλαδή. Γιατί εσείς οι ειδικοί το παρατηρήσατε, το παρατηρείτε και θα συνεχίσετε να το παρατηρείτε και να μας προτείνετε και τρόπους και για να ενισχύσουμε την ανθεκτικότητά μας και να διαχειριζόμαστε τις κρίσεις που αλλεπάλληλα μας τυπούν την πόρτα. Αυτό δεν θα τελειώσει ποτέ. Μία θα είναι μία πανδημία, θα είναι μετά συνέχεια κάτι άλλο. Εμείς το έχουμε μάθει να το κάνουμε αυτό. Είμαστε καλοί μαθητές, είμαστε πολύ ευέλικτοι. Ανακαλύψαμε ότι έχουμε πάρα πολλές ψυχικές αντοχές και ναι, μπορώ να πω ότι βγήκαμε νικητές από όλη αυτή τη δοκιμασία. Όμως έρχονται κι άλλα το ένα μετά το άλλο και έχουμε να δούμε πολλά ακόμα. Ωστόσο, αυτό στο οποίο πρέπει να εστιάσουμε είναι οι ανθρώπινες σχέσεις. Αυτές μας κρατούν μαζί
στον πυρήνα μας συγκεντρωμένους και ικανούς να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αντικσότητες. Γι' αυτό και αποφάσισα να το βιβλίο μου να έχει αυτή τη θεματική, οι ανθρώπινες σχέσεις. Λοιπόν, και είπαμε σήμερα με τη Δέσποινα, θα μπορούσαμε να συζητήσουμε για χιλιάδες πράγματα. Είπαμε να δώσουμε έτσι μια θετική κατεύθυνση στην κουβέντα μας. Να ακούσουμε κάτι όμορφο, κάτι αισιόδοξο, που νομίζω ότι οι άνθρωποι σχετιζόμαστε με άλλους ανθρώπους για να αποκτήσει μια ομορφιά η ζωή μας. Mm-hmm. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Αναζητούμε συντρόφους, γιατί από τη φύση μας είμαστε κοινωνικών, γιατί, για χιλιάδες δύο γιατί. Ωραία, εγώ θέλω να απαντήσουμε στο ερώτημα που θέτει πολλοί κόσμος και που έχεις καταγράψει κι εσύ. Γιατί δεν βρίσκω σύντροφο? Γιατί όπως απαντώ σε μία από τις απαντήσεις που δίνω, πολλές φορές δεν ψάχνουμε. Πολλοί άνθρωποι έχουν μαγική σκέψη, πιστεύουν ότι το σύμπαν θα τους βοηθήσει, θα βρεθεί κάποιος στο κατώφλι τους ή ξαφνικά θα γνωρίσουν έναν άνθρωπο μέσα από διαδικασίες για τις οποίες δεν έχουν βάλει το χέρι τους. Mm-hmm. Όμως αυτό που χρειάζεται να καταλάβουμε είναι ότι η ζωή δεν έρχεται και μας βρίσκει στην τύχη, τη διαμορφώνουμε εμείς. Εμείς βρίσκουμε τους ανθρώπους και ευτυχώς και τους επιλέγουμε αυτούς που θα βάλουμε στη ζωή μας. Άρα χρειάζεται να κινητοποιηθούμε. Στοχοθετημένοι, να εκπαιδευτούμε ενδεχομένως, να ξέρουμε τι θέλουμε, πώς πρέπει να κινηθούμε. Αν το πούμε αυτό, θα μας κατηγορήσουν οι τηλεθεατές σου ότι αντιμετωπίζουμε τις ανθρώπινες σχέσεις σαν να είναι ένα project μπιζνεζόβιο, αλλά η αλήθεια είναι ότι ναι, βάζουμε στόχους ανθρώπινους μεν, αλλά αποτελούνται από μικρά βήματα, αποτελούνται από SWOT, δηλαδή κάνουμε ανάλυση της συμπεριφοράς μας, τι θέλουμε, τι ψάχνουμε, ποια είναι τα δυνατά μας στοιχεία, ποια είναι τα αδύναμα. Δηλαδή πηγαίνουμε μέσα σε μία σχέση, οποιαδήποτε και είναι αυτή, ακόμη και οικογενειακή, την οποία δεν διαλέγουμε, δηλαδή την οικογένειά μας και τους συγγενείς μας. Επαγγελματική, ερωτική, συναισθηματική. Πηγαίνουμε συνειδητά και πηγαίνουμε για να δουλέψουμε. Δεν πηγαίνουμε τυχαία. Αυτό που λένε πάρα πολλοί άνθρωποι, έτσι είμαι και σε όποιον αρέσω, είναι ένα. Μια τρικλοποδιά που βάζουν οι ίδιοι στον εαυτό τους, πιστεύω. Σε κρατάς εκεί που ήσουν πάντα. Ακριβώς. Δεν προχωράς λίγο. Ναι. Άρα θέλει μία δουλίτσα. Μία. Θέλει πολλές δουλίτσες με τον εαυτό μας. Αυτό που έλεγες, το συνειδητό. Άρα να ξέρω κι εγώ ποιος είμαι, τι θέλω, τι προσδοκώ από μία σχέση. Να τα έχουμε λυμένα, απαντημένα μέσα μας. Διότι το απαντημένα αν υπάρχει. Ναι, δεν είναι τόσο δύσκολο, ούτε είναι τόσο ακατόρθωτο. Απλά πολλοί άνθρωποι ξεκινούν από το αξίωμα ότι εγώ αξίζω. Δηλαδή δεν καταλαβαίνουν ότι η αξία στη ζωή δεν είναι αυταπόδεικτη, ότι αποδεικνύεται κάθε μέρα, ότι δεν είναι μια θέση την οποία καταλαμβάνουμε και τέλος, αλλά χρειάζεται να δουλεύουμε κάθε μέρα και να αποδεικνύουμε ότι μπορούμε να καταφέρνουμε πράγματα. Αν το πιστέψουμε αυτό και αν το δούμε σε επίπεδο μέρας, κάθε μέρα που ξυπνάω, τι μπορώ να κάνω για τον εαυτό μου και για τους άλλους, εγώ, όχι από μια εγωιστική θέση, αλλά από μια θέση ανθρώπου που ζει σε ένα κοινωνικό σύνολο και απευθύνεται σε ανθρώπους απέναντί του, πώς μπορούμε μαζί να ανέβουμε, πώς μπορούμε μαζί να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό είναι οι σχέσεις. Μας διδάσκει το σχετίζεστε η διαδικασία. Υπάρχει μυστικό στις ανθρώπινες σχέσεις? Πέραν αυτού που μόλις τώρα περιέγραψες, ότι είναι στη φύση μας και είναι και η ουσία της εξέλιξής μας. Υπάρχει το μυστικό να προσπαθούμε να βρίσκουμε και να είμαστε περικυκλωμένοι, θα έλεγα, καλά εκεί θωρακισμένοι από ανθρώπους με τους οποίους μοιραζόμαστε τις ίδιες αρχές και αξίες. Mm-hmm. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να μην κάνουμε εκπτώσεις σε επίπεδο αρχών και αξιών. Και βεβαίως, καθώς προχωράμε και σε πολύ λιγότερο σημαντικά πράγματα, γιατί οι αρχές και οι αξίες είναι τα πιο σημαντικά. Το αν μας αρέσει η ίδια μουσική ή αν μπορούμε να απολαύσουμε μαζί μια θεατρική παράσταση, είναι επιθυμητό, αλλά όχι τόσο σημαντικό για να ξεκινήσουμε ανάποδα να επιλέγουμε, παράδειγμα, ένα σύντροφο ή μια σύντροφο στη ζωή μας. Θα χρειαστεί να, στα βασικά, σε αυτά που είναι μη διαπραγματεύσιμα στη ζωή, σε αυτά να μπορούμε να ταιριάζουμε. Αχ, Δέσποινα, να ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα, ότι όταν ερωτεύεσαι, αν υποθέσουμε ότι τα βήματα είναι ερωτεύομαι έναν άνθρωπο και στη συνέχεια προχωρώ σε σχέση μαζί του και το πάμε όπου πάει τέλος πάντων. Όταν ερωτεύεται ο άνθρωπος, δεν έχει μυαλό να κάνει όλα αυτά, να βάλει όλα αυτά τα φίλτρα. Θολώνει λίγο το μυαλό, σε παίρνει το συναίσθημα. Εκεί πώς θα προστατεύσουμε και εμάς και τον άλλον άνθρωπο με τον οποίο σχετιζόμαστε, για να
κάνουμε τις σωστές επιλογές, τέλος πάντων. Κουτουλάμε το κεφάλι μας στον τοίχο μετά. Εγώ νομίζω ότι υπάρχει μια παρανόηση. Λέμε ότι ο έρωτας είναι τυφλός. Δεν πιστεύω ότι είναι τυφλός. Απλά οι ανάγκες μας πνίγουν τόσο πολύ σε σχέση με το πότε θα μας βρει ο έρωτας, που μπορεί να μπερδευτούμε. Δηλαδή, σε μια μεγαλύτερη ηλικία υπάρχει ανάγκη, επειδή την έχει διαμορφώσει η κοινωνία, έτσι. Αχ, να βρεις ένα καλό παιδί, να φτιάξεις τη ζωή σου. Σαν να είναι ζωή χαλασμένη, που δεν είναι, χωρίς ένα καλό παιδί. Και επίσης εμείς είμαστε τα καλά παιδιά του εαυτού μας. Έτσι, να ξεκινήσουμε από μία θέση ότι είμαστε ολόκληροι, δεν ψάχνουμε κάποιο μισό. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με την ηλικία, ανάλογα με την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε, την κοινωνική και την οικονομική κατάσταση, όλα τα συνυπολογίζουμε και βγάζουμε μία σούμα, και εκεί πάνω βάζουμε σε ζυγαριά το πώς μπορούμε να προχωρήσουμε ή αν το χρειάζεται οπωσδήποτε εδώ να κλείσω, να ολοκληρωθεί κάτι, να σφραγίσω μία σχέση, εάν θεωρώ ότι μπορώ να συνεχίσω τη ζωή μου όπως τη θέλω ή αν απλά χρειάζεται να πάω σε ένα σούπερ μάρκετ και να πάρω αυτό που θα βρω μπροστά μου. Δηλαδή, ό,τι και αν είναι αυτό που εκείνη τη στιγμή είναι διαθέσιμο. Δυστυχώς, ναι. Υπάρχει και αυτό. Και συνήθως και σε περίοδο εκτόσεων, τις οποίες τις κάνουμε εμείς. Λέω να βάλουμε μια άνω τελεία, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφοντας να συζητήσουμε περισσότερα πράγματα και για το πώς θα οργανωθούμε μέσα μας, την ψυχή μας, την καρδιά μας, το μυαλό μας, για να χτίσουμε ωραίες και ουσιαστικές ανθρώπινες σχέσεις και να μπούμε και στα πιο βαθιά νερά, που αφορούν σε ανθρώπους που ήδη έχουν σχέσεις, ίσως και μακροχρόνιες, και πώς αυτές μπορούν να βελτιωθούν, να μπει ένας αέρας ανανέωσης, τι γίνεται με τη σεξουαλική ζωή των ζευγαριών που είναι χρόνια μαζί. Μιλούσαμε για τις σχέσεις των ανθρώπων, για το πώς ξεκινάμε το μονοπάτι για την ανέβρεση συντρόφου ενδεχομένως, τον ψάχνουμε ή απλά εμείς προετοιμαζόμαστε, δουλεύουμε τη σχέση μας με τον εαυτό μας και θα έρθει και ο κατάλληλος ή η κατάλληλη. Δεν θα μας το φέρει το σύμπαν πάντως. Μπορούμε να κάνουμε παράλληλα πράγματα. Μπορούμε να έχουμε το νου μας, αλλά ταυτόχρονα να δουλεύουμε τη σχέση με τον εαυτό μας, όπως είπες και εσύ. Mm-hmm. Ναι. Λοιπόν, για πάμε τώρα σε αυτούς που είναι χρόνια μαζί ή αν όχι πολλά χρόνια, ήδη έχουν διανύσει αρκετά χιλιόμετρα στην κοινή τους ζωή και στην κοινή τους πορεία. Και ανοίγοντας το βιβλίο της Δέσποινας, όπου έχει πολλές ερωτήσεις. Ερωτήσεις που απευθύνονται σε μένα, σε εσάς, για να δούμε τι μας γίνεται και πώς θέλουμε να πάμε παρακάτω. Μπορώ να σώσω τη σχέση μου? Θέλω να τη σώσω τη σχέση μου? Γι' αυτό την έβαλα την ερώτηση δεύτερη, γιατί μετά το μπορώ είναι το θέλω. Και πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται και στην πραγματικότητα αμφιταλαντεύονται ανάμεσα στο αν θα ήθελαν να διατηρήσουν τη σχέση τους ή όχι. Ή μπορεί και να περνάνε μία περίοδο αμφισβήτησης, η οποία όμως δεν είναι σοβαρή. Απλά θέλουν να ρωτηθούν για πράγματα που έκαναν στη ζωή τους ή τέλος πάντων να κάνουν ένα υπαρξιακό τεστ του πώς πήγε μέχρι εκείνη τη στιγμή η ζωή τους. Και αυτό είναι θεμητό. Mm-hmm. Γιατί όχι? Δηλαδή, μέσα στην πορεία μιας ζωής μπορείς να αναρωτηθείς για διάφορα πράγματα. Μας τρομάζει αυτό όταν συμβαίνει? Μας τρομάζει, και πολλές φορές μπαίνουμε σε διαδικασίες να κάνουμε πράγματα έτσι λίγο πιο παρορμητικά, όπως ας πούμε να κοιτάξουμε και το διπλανό μας και να κάνουμε μία ψηλοσύγκριση και να πούμε μήπως αυτός τελικά θα ήταν καλύτερος για σύντροφος δικός μου ή μήπως ο άλλος ή μήπως αυτός που είδα προχθές στο δρόμο, μήπως θα ήμουν καλύτερη με έναν άλλο σύντροφο. Όπου εκεί μπαίνει το φαντασιακό όμως. Ναι, και εντάξει, είναι και αρκετά χιουμοριστικό στην τελική, γιατί η ζωή που ζούμε είναι ακριβώς αυτή που έχουμε καθημερινά. Δεν υπάρχει ζωή μέσα στο κεφάλι μας. Η ζωή μέσα στο κεφάλι μας είναι το φαντασιακό. Αλλά αυτό που κάνουμε καθημερινά και αυτό που υποστηρίζουμε και αυτό για το οποίο τρέχουμε και αυτό το οποίο στην τελική έχουμε δίπλα μας το βράδυ όταν κλείνουν τα φώτα, αυτό είναι η ζωή μας. Και εκεί πάνω πρέπει να αναρωτηθούμε πραγματικά και σοβαρά. Όχι δηλαδή επί του της ζωής που δεν έζησα, ας πούμε, και αχ, τι θα μπορούσε άλλο να είχε συμβεί, ναι, ναι. Αλλά του πώς μπορώ να βελτιώσω αυτό που ήδη έχω. Υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης? Φυσικά και υπάρχουν, πάντα υπάρχουν. Και είναι πολύ γενική τώρα η ερώτηση, γιατί ξαναλέμε ότι κάθε σχέση είναι μοναδική, είναι διαφορετικές συνθήκες και κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός, οπότε δεν μπορούμε γενικά όλες οι σχέσεις βελτιώνονται, αλλά στο μέσο όρο. Βελτιώνονται πολύ, αρκεί να μην είναι κακοποιητικές, γιατί δεν θέλουμε να τις βελτιώσουμε τις κακοποιητικές.
Όταν όμως είναι σχέσεις αμοιβαίας εκτίμησης και σεβασμού, φυσικά και υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, αν φυσικά κάποιος θέλει. Βεβαίως υπάρχουν πάντα άνθρωποι που λένε ότι εγώ μέχρι εδώ μπορούσα να δώσω, τελείωσε, θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Οκ, και αυτό θεμητό. Απλά ναι, υπάρχει πάντα περιθώριο βελτίωσης. Αρκεί να πατάμε γερά τα πόδια μας στην γη και να ξέρουμε και τι έρχεται μετά. Δηλαδή θέλω να πω ότι μία σχέση φτάνει σε φθορά. Αλλά η φθορά είναι επίσης μέρος της ζωής. Δεν μπορούμε δηλαδή να την αρνηθούμε. Δεν μπορούμε να είμαστε, για παράδειγμα, και έχει σχέση ηλικία, δυστυχώς. Δηλαδή δεν χρησιμοποιούμε την ηλικία σαν δικαιολογία. Δεν μπορούμε ξαφνικά να πούμε είμαι 70 χρονών και αποφάσισα ότι τώρα θέλω να ζήσω από τώρα και πέρα τη ζωή μου. Σαφέστατα μπορείς να ζήσεις πολλά πράγματα, αλλά όχι όλα. Ναι. Θέλω να πω ότι πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι σε κάθε ηλικιακή κατηγορία υπάρχει κάτι που μπορείς να κάνεις και κάποια πράγματα έχουν και ημερομηνία λήξης. Είναι ωραίο να υπάρχουν ημερομηνία. Θεωρώ ότι η αναζήτηση πρέπει να, η αιώνια, η αένα, η αναζήτηση πρέπει να έχει ημερομηνία λήξης. Η αναζήτηση γενικά στη ζωή μας. Ναι, γενικά, όχι σε επίπεδο, αχ, θα ήθελα να κάνω, ας πούμε, άλλο ένα δίπλωμα στο πανεπιστήμιο, ναι. Μπορείς να το κάνεις ανά πάσα στιγμή, αν θα ήθελα να φτιάξω τον κήπο μου ή ξαφνικά να αλλάξω χρώμα μαλλιών, όχι σε τέτοια. Αλλά ξαφνικά ξέρω εγώ να πει κάποιος ότι θέλω να κάνω τη ζωή μου τα πάνω κάτω. Υπάρχουν περιορισμοί, αισθάνομαι. Υπάρχουν περιορισμοί ακόμη και βιολογικοί. Οπότε πρέπει να έχει ο άλλος το κουράγιο. Είναι τι προσδοκά, ναι. Ο καθένας από τη ζωή του. Ναι, ναι, αρκεί πόσο να μην αφήνει ανθρώπινα πτώματα πίσω, έτσι. Μεταφορικά μιλώντας. Σε οποιαδήποτε ηλικία, νομίζω, Δέσποινα, ναι. Θα πρέπει πάντα, γιατί δεν ζούμε μόνοι μας. Ειδικά αν έχουμε αποφασίσει να σχετιστούμε με άλλους ανθρώπους, οι επιλογές μας να τις ζυγίζουμε. Γιατί καμιά φορά γινόμαστε πολύ εγωκεντρικοί εμείς οι άνθρωποι. Ότι εγώ να είμαι καλά, αυτό δεν λένε και όλοι. Εσύ να είσαι καλά και οι άλλοι θα βρουν τα πατήματά τους. Σωστά. Αλλά εγώ είμαι υπέρ του κοινωνικού συνόλου. Δηλαδή είμαστε μέσα σε μία ομάδα. Δεν είμαστε μόνοι μας, δεν είμαστε νησί. Είμαστε μέσα σε μία ομάδα. Άρα πρέπει ανά πάσα στιγμή να τσεκάρουμε την σχέση μας με την υπόλοιπη ομάδα. Όχι την εξαρτητική σχέση. Ούτε τη σχέση που οφείλεται στο τι θα πει ο κόσμος. Όχι τέτοιες σχέσεις. Αλλά στο πώς μπορώ να κάνω κάτι αφήνοντας ένα αποτύπωμα κοινωνικό το οποίο θα είναι. Να έχει αμοιβαία ωφέλεια και εγώ να είμαι καλά, αλλά και το κοινωνικός περίγυρος να έτσι. Μπορεί να. Έστω στο μικρό κόσμο που κινούμαστε. Γιατί όντως, αν να μην με τις πράξεις σου πληγώσεις τόσο πολλοί ανθρώπους σε τέτοιο βαθμό που καταστραφεί η δική τους η ζωή. Δεν ξέρω, εκεί η ζυγαριά γέρνει λίγο άτσαλα και ατζούμπαλα. Δέσποινα, από την εμπειρία σου, τα ζευγάρια μιλούν για τη σεξουαλική του ζωή, είτε είναι φρέσκα ζευγάρια, είτε είναι χρόνια μαζί. Μιλάνε για τα προβλήματα της σεξουαλικής σου ζωής. Όμως εμείς δεν ξεκινάμε μια θεραπεία, για παράδειγμα, για να τονίσουμε τα προβλήματα ή για να αλληλοκατηγορηθούμε. Ξεκινάμε μια θεραπεία για να τονίσουμε τα θετικά της κάθε σχέσης, να τα ενισχύσουμε, να τα βελτιώσουμε, να βρούμε ακόμη περισσότερα, έτσι. Οπότε, όταν μιλάμε για την σεξουαλική μας ζωή, πρέπει να μιλάμε και για αυτά που μας αρέσουν, για αυτά που αγαπάμε, για αυτά που απολαμβάνουμε στον σύντροφό μας. Για αυτά που θα θέλαμε, αν μπορούμε να τα έχουμε. Εν πάση περιπτώσει, να γίνει μια δημοκρατική συζήτηση σε αυτά. Όχι μια συζήτηση στην οποία εγώ βάζω τους δικούς μου στόχους, οι οποίοι μπορεί να είναι και μη στόχοι. Δηλαδή, αποφασίσω ξαφνικά ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω να απέχω από τώρα και πέρα για πάντα, και απλά πρέπει να το δεχτείς αυτό. Μπορεί να το δεχτεί ο άλλος, άμα το προσφέρεις αν το κάνεις ως πρόταση. Αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι θα το δεχτεί. Θέλω να πω ότι σε κάθε περίπτωση η ζωή μας αποτελείται από μικρές διαπραγματεύσεις και πρέπει να έχουμε την ελευθερία και να μιλάμε και να διαπραγματευόμαστε. Αυτό είναι, νομίζω, η βέλτιστη μορφή σχέσης. Mm-hmm. Το να νιώθεις ελεύθερος, να μπορείς να συζητάς και τη διαφορετική σου άποψη και το. Αυτό που ξέρεις ότι δεν θα συναντήσεις, δεν θα βρεις τον άλλο 100% σύμφωνο, νιώθεις όμως ελεύθερος ότι θα το κουβεντιάσουμε και κάπου θα βρούμε ένα κοινό σημείο. Ή μπορεί και να μην βρούμε και ένα κοινό σημείο. Μεταξύ τους τα ζευγάρια, πριν φτάσουν στον ειδικό, πριν φτάσουν στο σύμβουλο γάμου, πριν φτάσουν στον ψυχολόγο που θα κάνουν θεραπεία ζεύγους, κουβεντιάζουν το κομμάτι της σεξουαλικής ζωής ή παραμένει ακόμα ταμπού.
Πάρα πολλά πράγματα παραμένουν ταμπού, όπως για παράδειγμα το τι αρέσει στον καθένα και τι θέλει ο καθένας, τι επιθυμεί από τη σεξουαλική του ζωή. Και επίσης κάτι που δεν κουβεντιάζουν είναι οι διαφορετικές εντάσεις και οι διαφορετικοί ρυθμοί που μπορεί να έχει ένα ζευγάρι. Είναι OK να έχεις διαφορετική ένταση και διαφορετικούς ρυθμούς, αρκεί να μπορείς να το λεκτικοποιήσεις. Δηλαδή να πεις ότι ξέρεις κάτι, εγώ έχω λιγότερη όρεξη από τον σύντροφό μου. Δεν είναι κακό αυτό, αλλά πρέπει να υποθεί. Αν δεν υποθεί και προσπαθείς να υποβιβάσεις την ανάγκη του άλλου, τότε είναι το πρόβλημα. Είναι το να. Λάθος μηνύματα. Καταλήγουμε πάντοτε στο ίδιο. Στο ότι σκεφτόμαστε τον εαυτό μας και βεβαίως καταλαβαίνω ότι θέλουμε να τον θωρακίσουμε από το τραύμα, αλλά δεν είναι ο κατάλληλος τρόπος να τον θωρακίσουμε από το τραύμα αυτό. Η επιθετική πολιτική που ναι, κάνουμε. Ναι, νομίζω ότι είναι η συζήτηση. Δεν χρειάζεται να μπορούμε όλα να τα. Εγώ έχω διαπιστώσει ότι μπορούν τα ζευγάρια να συζητήσουν για τα πάντα όταν πάρουν αυτή την απόφαση. Και πολλές φορές την παίρνουν στο γραφείο ενός ειδικού. Δηλαδή λένε ναι, εδώ ήρθαμε για να συζητήσουμε τα πάντα. Στο σπίτι τους δεν είχαν κάνει αυτή την προετοιμασία πάντα. Ευτυχώς που έχουμε και τους ειδικούς, βρε παιδιά. Δηλαδή, ναι, okay, είναι πολλά πράγματα που δεν μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας, γιατί δεν είμαστε εκπαιδευμένοι ή γιατί μας έχουν εκπαιδεύσει κοινωνικά με λάθος τρόπο. Ή γιατί χρειάζονται κάποιον να τους ακούει και να επιβεβαιώνει, να μπορεί να τους διαβεβαιώσει ότι όλα θα πάνε καλά. Αυτό μπορεί να κάνει ο θεραπευτής. Κυρίως, δηλαδή, πραγματικά να δημιουργήσει ένα ασφαλές περιβάλλον μέσα στο οποίο όλα θα πάνε καλά. Γιατί θα πάνε καλά, γιατί θα δουλέψουμε για να πάνε καλά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί στο σπίτι αισθάνεται, μπορεί κάποιος ότι θα πει μια κουβέντα και θα παρεξηγηθεί. Όταν όμως τη βάλεις στη σωστή της βάση, δεν θα παρεξηγηθεί. Γι' αυτό έχουμε τους ειδικούς και εγώ εκτιμώ πάρα πολύ την παρουσία των ειδικών και σε αυτήν εδώ την εκπομπή, αλλά και γενικότερα στη ζωή μας. Και θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο δώρο προς όλους εμάς για να κάνουμε τα βήματα που θέλουμε, προς όποια κατεύθυνση, ό,τι απασχολεί κατά καιρούς τον κάθε έναν από εμάς. Ναι, κουβαλάμε πολύ σοφία μέσα μας, είμαστε όλοι πάρα πολύ ωριμοί άνθρωποι, θα αφιερώσουμε χρόνο να αντιμετωπίσουμε θέματα, αλλά αφού υπάρχει η επιστημοσύνη, η γνώση, το know-how, πώς να πάμε παρακάτω σε 5 πράγματα, γιατί να μην ωφεληθούμε από αυτό. Και αυτό είναι ένα τεράστιο ταμπού, το οποίο σπάει νομίζω τα τελευταία χρόνια. Ο φόβος αρχίζει σιγά σιγά και διαλύεται και είναι καλό αυτό, γιατί οι άνθρωποι γίνονται πολύ πιο ευτυχισμένοι. Αυτό είναι βρε Δέσποινα. Να πω όμως και για ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο είναι επίσης ταμπού, αλλά έχει αρχίσει σιγά σιγά έτσι δειλά-δειλά να βγαίνει προς τα έξω ως ανάγκη και μου αρέσει πάρα πολύ να το ακούω. Είναι το dating, δηλαδή το να βγεις ραντεβού σε μεγαλύτερες ηλικίες. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Όταν κάποιος μπορεί να έχει χάσει ένα σύντροφο ή μπορεί ποτέ να μην έχει συνδεθεί στο παρελθόν ή μπορεί να έκανε ένα αργό ξεκίνημα, δεν έχει σημασία. Mm-hmm. Με οποιοδήποτε τρόπο και για οποιοδήποτε λόγο, αν κάποιος για παράδειγμα σε ωριμότερες ηλικίες όπως είναι τα 55, όπως είναι τα 60, θελήσει να ξαναρχίσει το dating από την αρχή, να βγαίνει ραντεβού, αυτό είναι μια εκπληκτική επιθυμία καταρχάς και είναι κάτι το οποίο μου αρέσει να το ακούω, γιατί αυτό δείχνει ότι ο κόσμος θέλει να ζήσει τη ζωή του και θέλει να την ζήσει. Με αγάπη και με συναισθήματα και να την οργανώσει κιόλας. Αυτό είναι σαν, εμένα μου δίνει την αίσθηση ανθρώπων που έχουν τη φλόγα τη ζωή αναμένη μέσα τους και δεν φοβούνται το από εκεί και κάτω. Και πια στα 55, στα 60. Είσαι τελείως νέος. Είσαι τελείως νέος ακριβώς. Αλλά η κοινωνία είναι αυτή που δεν μας βλέπει ως αρκετά νέους ώστε να δοκιμάσουμε διάφορα πράγματα. Ξέρεις, αυτό δεν έχει σχέση με αυτό που έλεγα πριν. Είναι διαφορετικό το να έχεις φτιάξει μια ζωή και απλά να λες μήπως να δοκιμάσω και από αυτό το τυράκι και από αυτό και από αυτό. Είναι διαφορετικό. Και διαφορετικό το να έχεις κάνει ένα αργό ξεκίνημα και ξαφνικά να θέλεις να ανοίξεις πολύ περισσότερο τις προοπτικές σου και τον κόσμο γύρω σου. Ωραία πράγματα συμβαίνουν στη ζωή μας, αρκεί να το κάνουμε εμείς να συμβούν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Το βιβλίο της Δέσποινας είναι στα χέρια μου. Να φτάσει και στα δικά σας τα χέρια. Να ξεκινήσετε. Είναι 7 ημέρο το bootcamp. Σε 7 μέρες θα έχετε γίνει άλλοι άνθρωποι, λένε και οι Αμερικάνοι. How to become another person. Δέσποινα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.